Η ατμόσφαιρα στον κόλπο του Ναβαρίνου εκείνο το μεσημέρι του Οκτωβρίου του 1827 ήταν πολύ ηλεκτρισμένη. Όταν ένα Αιγυπτιακό πυρπολικό πλησίασε πολύ κοντά στη Βρετανική φρεγάτα Ντάρμουθ, ο Άγγλος κυβερνήτης έστειλε μία βάρκα για να ζητήσουν από το πυρπολικό να απομακρυνθεί. Όμως οι Αιγύπτιοι πυροβόλησαν και σκότωσαν τους Άγγλους ναυτικούς. Μέσα σε λίγα λεπτά, όλος ο κόλπος φλεγόταν. Γεια σας φίλοι και φίλες του καναλιού. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ανακοινώσουμε τη νέα επερχόμενη σύμπραξη του καναλιού μας, αυτή τη φορά με τη συνδρομητική πλατφόρμα ιστορικού περιεχομένου Armchair History TV. Είναι μια πρωτοβουλία του εξαιρετικά ποιοτικού Armchair Historian. Προσωπικά είναι από τους αγαπημένους μου, περιλαμβάνει πολλά διαφορετικά ιστορικά κανάλια από όλο τον κόσμο, μαζί και το Historia Grecia. Και έχει ήδη πάνω από 150 αποκλειστικά ντοκιμαντέρ, στα οποία προστίθονται συνέχεια καινούρια. Το κανάλι μας θα συνεχίσει να ανεβάζει βίντεο και εδώ στο YouTube, αλλά πλέον και στη συνδρομητική πλατφόρμα, με το πρώτο βίντεο να είναι για τον αποτυχημένο πόλεμο του 1897, το Μαύρο 97, το οποίο είναι ήδη στα σκαριά. Επιπλέον, αν χρησιμοποιήσετε κατά την εγγραφή σας τον κωδικό που βλέπετε στην οθόνη σας, κερδίζετε 50% έκπτωση, αλλά στηρίζετε και το κανάλι μας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Από το 1824, όταν τα στρατεύματα του Ιμπραήμ έφτασαν στην Πελοπόννησο, οι ελληνικές δυνάμεις βρέθηκαν σε πολύ δύσκολη θέση, ενώ η προέλαση των Αιγυπτίων ανακόπηκε μόνο στα όρια της Μάνης και των Μήλων. Ο Κολοκοτρώνης, με διαρκή κλεφτοπόλεμο, παρενοχλούσε τα εχθρικά στρατεύματα και προσπαθούσε να αποτρέψει το προσκύνημα των ντόπιων, κρατώντας την φλόγα της Επανάστασης αναμένη, ενώ ο Ιμπραήμ για αντίπεινα ρήμαζε την ύπαιθρο. Και στην διεθνή πολιτική σκηνή όμως τα πράγματα δεν έμεναν στάσιμα. Ο θάνατος του τσάρου της Ρωσίας Αλέξανδρου του Πρώτου, που ακολουθούσε την πολιτική του Μέττερνιχ έως τότε, έμελε να αλλάξει τις διεθνείς ισορροπίες. Ο αδερφός του, Νικόλαος ο Πρώτος, που τον διαδέχθηκε, ήθελε τη Ρωσία πρωταγωνιστή και προστάτη των Ορθοδόξων. Οι Βρετανοί, που δεν ήθελαν να αφήσουν τους Ρώσους να κινούνται ανενόχλητοι, έστειλαν τον Δούκα του Wellington, νικητή της μάχης του Βατερλό, στη Ρωσία. Έτσι υπογράφτηκε το πρωτόκολλο της Αγίας Πετρούπολης, με το οποίο οι τρεις δυνάμεις, μαζί και η Γαλλία την τελευταία στιγμή, αναγνώριζαν αυτόνομο ελληνικό κράτος, υποτελές όμως των Σουλτάνων. Ο Σουλτάνος δεν δέχτηκε να κάνει καμία υποχώρηση. Πίστευε ότι ο Ιμπραήμ, μετά τις νίκες του σε Μεσολόγγι και Αθήνα, θα κατόρθωνε να πνίξει γρήγορα την Επανάσταση, κάτι που οδήγησε τις τρεις μεγάλες δυνάμεις να υπογράψουν τη συνθήκη του Λονδίνου. Σύμφωνα με αυτή, πρότειναν άμεσο τερματισμό των εχθροπραξιών, ακόμα και με τη χρήση βίας, αλλά και έμεση ανεξαρτησία της Ελλάδας. Την ίδια περίοδο, ο Ιμπραήμ ισοπαίδωνε χωριά και ξερίζωνε καλλιέργειες, ενώ πολλοί Έλληνες συλλαμβάνονταν και οδηγούνταν ως σκλάβοι στην Αίγυπτο. Υπήρχε διάχυτη εντύπωση στους φιλελληνικούς κύκλους της Ευρώπης ότι ο Ιμπραήμ σκόπευε να διώξει όλους τους Έλληνες από το Μόρια και να εγκαταστήσει εκεί Αιγύπτιους μουσουλμάνους. Μέσα σε αυτό το κλίμα, ο Βρετανικός και ο Γαλλικός στόλος, με επικεφαλής τους Κόδρινγκτον και Δεριγνή, έφτασαν στο ναύπλιο όπου ανήγγειλαν στην ελληνική κυβέρνηση τη συνθήκη του Λονδίνου. Στη συνέχεια, κοινοποίησαν το περιεχόμενο της και στον Ιμπραήμ, ο οποίος ζήτησε 20ημερη προθεσμία για να λάβει οδηγίες από την υψηλή πύλη. Η προθεσμία όμως έληξε χωρίς κάποια απάντηση από τον Ιμπραήμ. Οι ναύαρχοι επιθυμούσαν την ανάληψη της όποιας δράσης πριν τους βρει ο χειμώνας, περίοδος που δεν ενδείκνυται για πολεμικές επιχειρήσεις. Η αφορμή δόθηκε όταν έφτασε μια επιστολή από τον Κολοκοτρώνη που ανέφερε ότι οι άνδρες του Ιμπραήμ προέβαιναν σε γενοκτονία στη Μεσσηνία. Όταν ο Ιμπραήμ απέφυγε να δώσει εξηγήσεις για δεύτερη φορά, οι ναύαρχοι αποφάσισαν να μπουν στον κόλπο του Ναβαρίνου για να επιτηρήσουν τον τουρκο-αιγυπτιακό στόλο που βρισκόταν εκεί. Ο τουρκο-αιγυπτιακός στόλος αποτελούταν από 3 μεγάλα πλοία, 24 φρεγάτες και άλλα μικρότερα πλοία, αθροίζοντας συνολικά 89 σκάφη και 41 μεταγωγικά. Η συμμαχική δύναμη από την άλλη ήταν πολύ μικρότερη σε αριθμό, αλλά ποιοτικά ισχυρότερη. Στο πεδίο της μάχης, ο τουρκο-αιγυπτιακός στόλος είχε αναπτυχθεί αμυντικά, σε σχήμα τριπλού πετάλου, με τα μεγάλα πλοία και τις φρεγάτες στην πρώτη γραμμή και τα μικρότερα από πίσω, ώστε να μπορούν να βάλουν καλυπτόμενα. Στα άκρα του πετάλου ήταν τοποθετημένες οι επάκτιες πυροβολαρχίες. Από την άλλη, ο συμμαχικός στόλος μπήκε με μεγάλη αυτοπεποίθηση και ρίσκο σε μια τελείως δυσμενή θέση, με τα γαλλικά πλοία να μπαίνουν απέναντι από τα αιγυπτιακά, καθώς οι χώρες τους είχαν σχετικά καλές σχέσεις.
Όταν ένα Αιγυπτιακό πυρπολικό όμως πλησίασε πολύ κοντά στη φρεγάτα Ντάρμουθ, ο κυβερνήτης του έστειλε μία βάρκα για να ζητήσουν από το πυρπολικό να απομακρυνθεί. Όμως εκείνοι σκότωσαν τους Άγγλους ναυτικούς και έτσι ο κυβερνήτης του Ντάρμουθ διέταξε να ανταποδώσουν τα πυρά προς τους αντιπάλους. Σε μια αλυσιδωτή αντίδραση, η γαλλική ναυαρχίδα Σιρέν χτυπήθηκε από την Αιγυπτιακή φρεγάτα Εσμίνα και η αγγλική ναυαρχίδα Asia δέχτηκε τα πυρά της τουρκικής ναυαρχίδας. Ο Κόδρινγκτον έστειλε εσπευσμένα αντιπροσωπεία στους Αιγυπτίους, αλλά οι Αιγύπτιοι πυροβόλησαν και σκότωσαν τους απεσταλμένους. Ακολούθησαν σφιδρά πυρά εκατέρωθεν, με τα πλοία να μάχονται σχεδόν ακίνητα σε απόσταση αναπνοής μεταξύ τους, κάτι που ευνοούσε καλά εκπαιδευμένα ευρωπαϊκά πληρώματα. Γύρω στις 3 μετά μεσημβρίας έφτασε και ο ρωσικός στόλος, που ως τότε βρισκόταν πιο πίσω, αναπτερώντας το ηθικό των συμμάχων. 3 ώρες αργότερα, τα πάντα είχαν τελειώσει. Από τα 89 πλοία του τουρκο-αιγυπτιακού στόλου, μόλις 14 έμειναν αλόβητα. Οι νεκροί των Τούρκων και των Αιγυπτίων υπολογίζονταν σε 6.000. Από την άλλη, όλα τα συμμαχικά πλοία υπέστησαν μεγάλες ή μικρότερες ζημιές, χωρίς όμως να βυθιστεί κανένα από αυτά. Σύνολο, 650 Άγγλοι, Γάλλοι και Ρώσοι σκοτώθηκαν ή τραυματίστηκαν εκείνη τη μέρα. Παρά τη μεγάλη συντριβή του τουρκο-αιγυπτιακού στόλου, αρχικά τίποτα δεν φάνηκε να αλλάζει στην Πελοπόννησο. Ως αντίπεινα για τη ρωσική συμμετοχή στη μεγάλη ναυμαχία του Ναβαρίνου, οι Οθωμανοί έκλεισαν τα στενά των Δαρδανελίων για τα ρωσικά πλοία. Κάτι που μέσα στον επόμενο χρόνο οδήγησε στον Ρώσο-Τουρκικό πόλεμο του 1828-1829. Ταυτόχρονα, ένα γαλλικό εκστρατευτικό σώμα περίπου 14.000 ανδρών υπό τον στρατηγό Μεζόν αποβιβάστηκε στις 29 Αυγούστου του 1828 στη ρημαγμένη και καμένη Πελοπόννησο, με σκοπό την απομάκρυνση των Αιγυπτιακών στρατευμάτων ύστερα από σχετική συμφωνία που υπογράφηκε στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου. Πράγματι, μέσα σε 2 μήνες τα Αιγυπτιακά στρατεύματα αποχώρησαν με συνοδεία συμμαχικών πλοίων, ενώ το Ναβαρίνο, η Μεθόνη, η Κορώνη και η Πάτρα παραδόθηκαν σχεδόν αμέσως στους Γάλλους. Από τους 40.000 Αιγύπτιους που είχε φέρει ο Ιμπραήμ, μόνο οι μισοί γυρνούσαν πίσω. Οι Γάλλοι έμειναν για άλλο ένα χρόνο στην Πελοπόννησο, χτίζοντας γέφυρες, δρόμους και νοσοκομεία, και αποχώρησαν αφήνοντας πίσω τους περίπου 1.500 νεκρούς, κυρίως λόγω ασθενειών. Και το νεοσύστατο ελληνικό κράτος όμως δεν έμεινε άπραγο. Από τον Μάρτιο του 1828, 6 μήνες μετά την ναυμαχία του Ναβαρίνου και για ένα χρόνο, τα ελληνικά σώματα οργανωμένα σε χιλιαρχίες υπό τους Ρίτσαρντ Τσέρτς και Αυγουστίνο Καποδίστρια στην δυτική στερεά και το Δημήτριο Υψηλάντη στην ανατολική στερεά, όχι μόνο εκδίωξαν τους Οθωμανούς από όλη τη στερεά, με εξαίρεση τις φρουρές σε Θήβα, Χαλκίδα και Αθήνα, αλλά απέκρουσαν επιτυχώς και τις αντιπιθέσεις των Οθωμανών. Το καλοκαίρι του 1829, ο Δημήτριος Υψηλάντης έθεσε ως στόχο την κατάληψη της Θήβας, τοποθετώντας παράλληλα ισχυρές φρουρές για να αποτρέψει οθωμανικές ενισχύσεις από τη Χαλκίδα και την Αθήνα. Παρά τις σκληρές όμως συγκρούσεις και επιμέρους νίκες των Ελλήνων, η αδυναμία ανεφοδιασμού και καταβολής μισθών οδήγησε μετά από 3 μήνες στην πλήρη διάλυση του ελληνικού στρατοπέδου, με τους στρατιώτες να σκορπίζουν παντού. Ταυτόχρονα όμως, στην παγκόσμια σκηνή και μέχρι τις αρχές του Αυγούστου, τα ρωσικά στρατεύματα του στρατηγού Φον Ντίμπιτς κατέλαβαν την Αδριανούπολη, ενώ στο μέτωπο του Καυκάσου ο στρατηγός Πάσκεβιτς κατέλαβε το Ερζερόμ και την Αργυρούπολη 50 χιλιόμετρα νότια της Τραπεζούντας. Υπό αυτές τις συνθήκες, ο Ασλάν Μπέις, ανιψιός του Ομερβριώνη και διοικητής του Σαντζακίου του Βερατίου, διατάχθηκε να συγκεντρώσει τις μονάδες του τακτικού Οθωμανικού στρατού από Αθήνα και Θήβα και να τις προωθήσει στην Θράκη για την προστασία της πρωτεύουσας. Έτσι, χωρίς να έχει επίγνωση της διάλυσης του ελληνικού στρατοπέδου στη Θήβα, ξεκίνησε από τη Λαμία με 3.000 άνδρες με κατεύθυνση προς Αττική. Οι Έλληνες, που δεν είχαν πληροφόρηση για τους σκοπούς του Ασλάν Μπέι, η παραμονή και ελεύθερη μετακίνηση Οθωμανικών στρατευμάτων στην Ανατολική Στερεά ήταν ένας πολύ σημαντικός και πρακτικός κίνδυνος, ενώ για τον Καποδίστρια, που προσπαθούσε σε διπλωματικό επίπεδο να επικυρώσει και να διευρύνει τα σύνορα του κράτους, θα αποτελούσε ένα αγκάθι εν ώψη των επικείμενων διπλωματικών εξελίξεων. Μπροστά σε αυτόν τον κίνδυνο, ο Υψηλάντης συγκέντρωσε τις διασπαρμένες μονάδες και εγκατέστησε το στρατηγείο του στο χωριό Βρασταμίτες. Οι Έλληνες, κατασκευάζοντας 6 οχυρές τοποθεσίες, οχυρώθηκαν σε 2 γραμμές άμυνας και 1 γραμμή προκάλυψης.
ενώ το ιππικό θα προφύλατε τα νόδα στην κατεύθυνση προς Λιβαδιά. Οι ελληνικές δυνάμεις ανερχόντουσαν σε σύνολο σε 3.300 άνδρες. Το πρωί της 12ης Σεπτεμβρίου απέναντί τους βρίσκονταν 4.500 τακτικό οθωμανικό πεζικό, 1.500 Αλβανοί, 600 Ιππείς και 4 πυροβόλα. Το οθωμανικό στράτευμα χωρίστηκε σε 4 φάλαγγες, προκειμένου να επιτεθεί ταυτόχρονα και στα 4 οχυρώματα της πρώτης ελληνικής αμυντικής γραμμής. Λίγο πριν φτάσουν όμως στις ελληνικές θέσεις, οι Έλληνες τους υποδέχτηκαν με μαζικά πυρά. Ενώ στη συνέχεια, ταυτόχρονα και με τις εφεδρίες, οι Έλληνες πραγματοποίησαν γενικευμένη έξοδο. Η μάχη κράτησε συνολικά 2 ώρες, με τους Οθωμανούς να τρέπονται σε άτακτη υποχώρηση, αφήνοντας πίσω 100 νεκρούς και πολλούς τραυματίες, εναντί μόλις 3 νεκρών από την ελληνική πλευρά. Ο κίνδυνος εγκλωβισμού και καθυστέρησης των Οθωμανών κάτω από την πίεση να φτάσουν τάχιστα στο μέτωπο της Θράκης ήταν υπαρκτός. Έτσι, και καθώς κανείς δεν γνώριζε ότι πριν από 10 μέρες ο Ρωσοτουρκικός πόλεμος είχε λήξει, ο Τούρκος διοικητής συμφώνησε σε ασφαλή διέλευση προς τη Λαμία, με αντάλλαγμα την εκένωση όλων των τουρκικών θέσεων νοτίως του Σπερχιού. Η νίκη στην Πέτρα ήταν η τελευταία ένοπλη σύγκρουση μετά από 9 αιματηρά χρόνια αγώνα και ιδιαίτερα σημαντική αφού πλέον όλη η στερεά ήταν ελεύθερη, εκτός της Εύβοιας και της Αθήνας. 4 μήνες μετά θα υπογραφόταν η Συνθήκη Ανεξαρτησίας. Μια ένοπλη επανάσταση που είχε ξεκινήσει με τον Αλέξανδρο Υψηλάντη και τελείωνε με τον αδερφό του Δημήτριο. Μια επανάσταση που έχουμε συνηθίσει να τελειώνει με την ναυμαχία του Ναβαρίνου. Αγνώντας πως αν δεν είχαν προηγηθεί τα 7 χρόνια συγκρούσεων, ένας Κολοκοτρώνης να κρατήσει τη φλόγα αναμένη στην πιο δύσκολη στιγμή και επιπλέον άλλο 2 χρόνια σκληρού αγώνα ενάντια σε σχεδόν 30.000 Οθωμανούς στρατιώτες της στερεάς Ελλάδας, τίποτα δεν εγγυόταν την ανεξαρτησία της Ελλάδας. Με αυτό το επεισόδιο, κλείνουμε τη σειρά επεισοδίων για τον αγώνα της απελευθέρωσης, αποτειώντας έτσι έναν ελάχιστο φόρο τιμής σε όλους όσους αγωνίστηκαν για την ελευθερία μας. Στόχος μας είναι να καλύψουμε και τα υπόλοιπα επεισόδια της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας σε επόμενα επεισόδια. Είμαστε η Historia Graecia και θα τα πούμε την επόμενη φορά.